Λέγομαι Δημητριάδης Δημήτρης. Η ειδικότητά μου είναι ναυπηγοξυλουργικές εργασίες. Εδώ σε αυτό το χώρο έχουμε αναλάβει την επισκευή της Αθηναϊκής Τριήρης. Στον καθένα που θα δούλευε απάνω σε αυτό το σκάφος θα του δημιουργούταν κάποια υπερηφάνεια ότι δουλεύει στο συγκεκριμένο που δεν υπάρχει δεύτερο στον κόσμο. Έτσι και εγώ λοιπόν αισθάνομαι διπλά περήφανος. Λέγομαι Καμπούρογλου Ιωάννης. Η δουλειά μου είναι συντήρηση και κατασκευές παραδοσιακών ξύλινων σκαφών και έχουμε έρθει εδώ στη αρχαία Τριήρης να τη συντηρήσουμε και να επισκευάσουμε ό,τι σημεία είναι καταστραμμένα. Ό,τι κομμάτια είναι χαλασμένα θα τα αλλάξουμε και θα την φέρουμε στο αρχικό στάδιο όπως έχει κατασκευαστεί. Είμαι πολύ ευχαριστημένος που θα μπορέσω να τη συντηρήσω και να τη τελειώσω, να πάει στη θάλασσα και αισθάνομαι πολύ όμορφα. Ονομάζομαι Δημήτρης Καμπούρογλου, έχω σπουδάσει ναυπηγός μηχανικός και η δουλειά μου αυτή τη στιγμή είναι να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για να επισκευάσουμε και να συντηρήσουμε την Τριήρη Ολυμπιάς και να εκτελέσει το ρόλο που έχει αναλάβει. Το να δουλεύω πάνω στην Τριήρη Ολυμπιάς με γεμίζει πολλά συναισθήματα, με το κυριότερο να είναι η περηφάνεια. Είναι ένα 38 παράδειγμα του τι είχαν καταφέρει οι αρχαίοι Έλληνες εκείνης της περίοδου. Είναι ένα ζωντανό κατόρθωμα της αρχαίας ελληνικής ναυπηγικής, συγκεντρώνει τόσες πολλές γνώσεις και η συνεργασία με όλους τους ανθρώπους που δουλεύουν για αυτό το project, για αυτές τις εργασίες είναι αρμονική και χαίρομαι που συνεργάζομαι με όλους αυτούς τους ανθρώπους.